άσκηση, όχι πίσω τα πόδια. Εδώ, σηκώνομαι. Τα χέρια βοηθάνε. Πάμε. Βασίλη, ενωμένα το έδειξα, ενωμένα. Φιλικά παιχνίδια, καθημερινές προπονήσεις αλλά και μεταγραφές περιλαμβάνει η ατζέντα της Δόξα Ορμίλιας για τη νέα αγωνιστική σεζόν. Αν και η ομάδα έπεσε στη β' ερασιτεχνική κατηγορία, οι προσπάθειες για αναδιοργάνωση συνεχίζονται. Είμαστε σε καλό δρόμο. Δουλεύουμε με αρκετά άτομα σε κάθε προπόνηση. Όπως και στα φιλικά συμμετέχουν όλοι οι ποδοσφαιριστές. Τα πρώτα δείγματα είναι θετικά. Σιγά σιγά αφομοιώνουμε την τακτική μας, αυτό που θέλουμε να παίξουμε, το διασκεδάζουμε, το χαιρόμαστε και έχουμε στα φιλικά μία νίκη, μία ισοπαλία και μία ήττα. Εντάξει, ήταν δυνατά και τα τρία τα φιλικά, θέλουμε να παίξουμε δυνατά φιλικά για να δούμε και αδυναμίες και θετικά πράγματα και όλα νομίζω πάνε καλά γιατί δεν έχουμε ούτε ένα τραυματισμό μέχρι τώρα. Τελειώσαμε το κομμάτι της αντοχής, τώρα μπαίνουμε στο κομμάτι της ειδικής αντοχής, αλλά η προπόνηση περιλαμβάνει πολύ τεχνική και τακτική σε κάθε προπόνηση. Στόχος είναι να χτίσουμε μια νέα ομάδα που θα αποτελείται από υγιεινείς παίχτες. Αυτός είναι ο στόχος και εντάξει, εάν δουλέψουμε σωστά νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε το βήμα παραπάνω. Έχουμε την ποιότητα. Μπράβο Μάρκο, μπράβο, σήκω τα πόδια σου εδώ. Χαρούμενοι και αισιόδοξοι για τη νέα σεζόν εμφανίστηκαν οι παίκτες της Δόξας. Η ομάδα αποτελείται από νέα άτομα, κυρίως σε νεαρά ηλικία παιδιά. Βέβαια ο κορμός αποτελείται από έμπειρους και μεγάλους ηλικία παίκτες σε σχέση με τους υπολείπους. Είναι μια καινούργια χρονιά για μας. Είμαστε πλέον στη Β' κακώς θα έλεγα μετά μια χρονιά αποτυχημένη. Παρ' όλα αυτά χτίζουμε πάνω στα νέα παιδιά με την εμπειρία των παλιότερων και προσπαθούμε για το καλύτερο. Μας από πολύ καλή δουλειά. Είμαστε νέα άτομα, νέα πρόσωπα. Πήραμε 4 παίχτες πάρα πολύ καλούς για την κατηγορία και για τη Χαλκιδική και να κάνουμε μια καλή πορεία, να πάμε καλά. Να είμαστε μια παρέα, και τα παιδιά του Συμβουλίου και τα παιδιά της ομάδας και να πάμε καλά. Φέτος έχουν γίνει κάποιες κινήσεις οι οποίες είναι πάρα πολύ καλές, έχουν βάσεις. Τα παιδιά από το Συμβούλιο είναι καλά, νέα, με όρεξη. Η ομάδα πιστεύω θα πάει πάρα πολύ καλά. Υλικό νεαρό, στοιχεία καλά. Τέλεια. Και οι εκπλήξεις έρχονται. Στόχος του ανανεωμένου Διοικητικού Συμβουλίου της ομάδας είναι να χτίσουν τη Δόξα από την αρχή, όχι μόνο με καλούς αθλητές, αλλά και σωστούς ανθρώπους. Ο στόχος του Συμβουλίου είναι να κατεβάσουμε τα παιδιά του χωριού στο γήπεδο. Η Ορμίλια είναι ένα πολύ μεγάλο χωριό της Χαλκιδικής. Θέλουμε να κατεβάσουμε τα παιδιά, να προσπαθήσουν μέσα από την προπόνηση να γίνουν καλύτεροι και άνθρωποι και αθλητές. Τώρα εντάξει, εμείς κάνουμε κάποιες προσθήκες η ομάδα με κάποιους παίχτες έμπειρους για να μπορέσουν να βοηθήσουν τα μικρότερα παιδιά. Ο στόχος της ομάδας βασικά είναι εντάξει, θέλει να πρωταγωνιστήσει, να κάνει πρωταθλητισμό. Βέβαια δεν είναι αυτός ο σκοπός αυτό το πράγμα. Θέλουμε πιο πολύ να δουλέψουμε τα παιδιά τα μικρά και να κάνουμε κάτι καλύτερο για το αύριο της ομάδας. Από εκεί και πέρα, αν θα γίνει και κάτι καλό και ανέβει πάλι η ομάδα στην Α, θα είναι πολύ καλά. Οι προπονήσεις θα συνεχιστούν με αμύωτους ρυθμούς μέχρι την έναρξη του κυπέλου αλλά και του πρωταθλήματος της Χαλκιδικής.